τίτλο στο δέντρο που έδινε συγγραφέας Σελ Σίλβερστάιν. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια μυλιά και αγαπούσε ένα αγοράκι. Και κάθε μέρα το αγοράκι πήγαινε και μάζευε τα φύλλα της και τα έπλεκε σε φάνη και έπαιζε το βασιλιά του δάσους. Σκαρφάλωνε στον κορμό της και έκανε κούνια στα κλαδιά της και έτρωγε μήλα. Παίζανε και κρυφτό και όταν το αγόρι κουραζόταν αποκοιμιόταν στον ίσιο της και το αγόρι αγαπούσε τη μυλιά πάρα πολύ και η μυλιά ήταν ευτυχισμένη. Μα πέρασαν τα χρόνια και το αγόρι μεγάλωσε και πολλές φορές η μυλιά έμενε μοναχή. Τότε μια μέρα το αγόρι πήγε στη μυλιά και η μυλιά είπε «Έλα αγόρι, έλα να σκαρφαλώσεις τον κορμό μου και να κάνεις κούνια στα κλαδιά μου, να φας μήλα και να παίξεις τον ίσιο μου από κάτω και να είσαι ευτυχισμένο». «Είμαι μεγάλος πια για να σκαρφαλώνω και να παίζω», είπε το αγόρι. «Θέλω να αγοράσω πράγματα και να κολοπεράσω. Θέλω λεφτά. Μπορείς να μου δώσεις λεφτά?» «Λυπάμαι», είπε η μυλιά, «μα εγώ δεν έχω λεφτά. Έχω μονάχα φύλλα και μήλα. Πάρε τα μήλα μου αγόρι και πούλησέ τα στην πόλη. Έτσι θα έχεις λεφτά και θα είσαι ευτυχισμένο». Και τότε το αγόρι σκαρφάλωσε τη μυλιά, μάζεψε τα μήλα της και τα πήρε μαζί του. Και η μυλιά ήταν ευτυχισμένη. Μα το αγόρι έκανε πολύ καιρό να ξαναφανεί και η μυλιά ήταν λυπημένη. Ώσπου μια μέρα το αγόρι ξαναγύρισε και η μυλιά τρεμούλιασε από τη χαρά της και είπε «Έλα αγόρι να σκαρφαλώσεις τον κορμό μου, να κάνεις κούνια στα κλαδιά μου και να είσαι ευτυχισμένο». «Δεν έχω καιρό να σκαρφαλώνω σε δέντρα», είπε το αγόρι. «Θέλω ένα σπίτι που να μου δίνει ζεστασιά», είπε. «Θέλω γυναίκα και παιδιά, γι' αυτό χρειάζομαι ένα σπίτι. Μπορείς να μου δώσεις ένα σπίτι?» «Εγώ δεν έχω σπίτι», είπε η μυλιά. «Σπίτι μου είναι το δάσος. Μα μπορείς να κόψεις τα κλαδιά μου και να χτίσεις ένα σπίτι. Τότε θα είσαι ευτυχισμένο». Και έτσι το αγόρι έκοψε τα κλαδιά της και τα πήρε μαζί του για να χτίσει το σπίτι του. Και η μυλιά ήταν ευτυχισμένη. Μα το αγόρι έκανε πολύ καιρό να ξαναφανεί. Και όταν ξαναγύρισε η μυλιά ήταν τόσο ευτυχισμένη που ούτε να μιλήσει καλά δεν μπορούσε. «Έλα αγόρι», ψιθύρισε, «έλα να παίξεις. Είμαι πια πολύ γέρος και πολύ λυπημένος για να παίζω», είπε το αγόρι. «Θέλω μια βάρκα να με πάρει μακριά. Μπορείς να μου δώσεις μια βάρκα?» «Κόψε τον κορμό μου και φτιάξε μια βάρκα», είπε η μυλιά. «Έτσι θα μπορέσεις να φύγεις μακριά και να είσαι ευτυχισμένος». Και τότε το αγόρι έκοψε τον κορμό της. Έφτιαξε μια βάρκα και έφυγε μακριά και η μυλιά ήταν ευτυχισμένη, μα όχι πραγματικά. Κι ύστερα από πολύ καιρό το αγόρι ξαναγύρισε. «Λυπάμαι αγόρι», είπε η μυλιά, «μα δεν μου απόμεινε τίποτα πια για να σου δώσω». «Δεν έχω μήλα, τα δόντια μου δεν είναι πια για μήλα», είπε το αγόρι. «Δεν έχω κλαδιά», είπε η μυλιά, «δεν μπορείς να κάνεις κούνια». «Είμαι πολύ γέρος πια για να κάνω κούνια», είπε το αγόρι. «Δεν έχω κορμό», είπε η μυλιά, «δεν μπορείς να σκαρφαλώσεις». «Είμαι πολύ κουρασμένος πια για να σκαρφαλώνω», είπε το αγόρι. «Λυπάμαι», αναστέναξε η μυλιά, «μακάρι να μπορούσα να σου δώσω κάτι. Μα δεν μου απόμεινε τίποτα πια. Δεν είμαι παρά ένα γέρικο κούτσουρο. Λυπάμαι». «Δεν θέλω και πολλά τώρα πια», είπε το αγόρι. «Μονάχα ένα ήσυχο μέρος να κάτσω και να ξαποστάσω. Είμαι πολύ κουρασμένος». Τότε είπε η μυλιά και ίσιοσε όσο μπορούσε τον κορμό της. Τότε ένα γέρικο κούτσουρο είναι ό,τι πρέπει για να κάτσεις και να ξαποστάσεις. «Έλα αγόρι, κάτσε και ξεκουράσου». Και το αγόρι έκατσε και ξεκουράστηκε και η μυλιά ήταν ευτυχισμένη. Τέλος.